όλοι το θέλατε, όλοι το ζητήσατε. Είναι πίσω στο κανάλι μας πια η καλύτερη make-up artist του κόσμου, Εύη Κρέμ Κρέμ. Για ένα make-up και μακιγιάζ μόνο για πάρτι σας. Πάμε. Καλώς την καλώς ήρθες. Πόσο καιρό έχω να σε δω εσύ. Σε θέλουν όλοι, σε ζητάνε. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θέλω ένα μακιγιαζάκι τρελό για δεξίωση. Τι ωραίο μαλάκι έχεις κάνει. Είναι καινούριο τρέντ το μαλλί μου, φούξια. Χαμήλωσε λίγο την Ανούλα, να ακουγόμαστε. Θες να ακούσουμε Ανούλα, θες να ακούσουμε κάτι άλλο? Ξεκινάμε, σου έχω εδώ τα συμπράγκαλα, ό,τι θέλεις πάρε. Και ξεκινάμε. Ξεκινάμε, με τι θα ξεκινήσουμε? Η Ανούλα σ' αρέσει καταρχάς? Μ' αρέσει, ωραία, άστη. Λοιπόν, καταρχάς η περίσταση, Η περίσταση είναι καλή, πολύ καλή, δεξίωση στο Μέγαρο. Ξέρεις τώρα πως είναι αυτά, θέλω να με κάνεις σένια. Ραντεβουδάκι δεν είναι. Μας βλέπουν έτσι, το βλέπεις, κορίτσια, γεια σας, τα φιλιά μας. Λοιπόν, Ξεκινάμε. πάντα πρέπει να θυμάσαι, φίλη μου, αγαπητή Βιβούλα, ότι πρέπει να ενισχύουμε το δέρμα μας με βιταμίνη E. Και εδώ βάλε. Που έχει ξεφύγει. Βιταμίνη E κάθε πρωί που θα ξυπνάς και το βράδυ που θα κοιμάσαι. Το δέρμα μας χρειάζεται ενυδάτωση από βιταμίνη E. Και η A καλή είναι και η B και η D. Την D την παίρνουμε από τον ήλιο κυρίως. Την C Από τα πορτοκάλια. Ναι. Αλλά κυρίως η E προσφέρεται μέσω αυτού του σπρέι από το Body Shop. Μπορείτε να το αγοράσετε σε πολύ προσιτή τιμή. Λοιπόν, αν είσαι έτοιμοι μπορούμε να ξεκινήσουμε από μια πολύ καλή βάση. Εδώ, αυτή η κρεμούλα. Πρέπει να απλωθεί σε μια ποσότητα όση μπορεί να απορροφήσει το δέρμα μας. Αν σε ενοχλεί το μαλλί μου, μπορώ να το κάνω στην άκρη. Μπορείς να το πιέσεις λίγο πάνω. Πιάσω λίγο πάνω. Το πιάσα. Πιάσω σφιχτά, σε παρακαλώ πάνω. Βασιλική κλαίει, κλάψε Βασιλικούλα. Κλάψτε. Σε μια έτσι αρκετή ποσότητα. Να μπει παντού. Ωραία. Ωραία. Στα χείλη κυρίως. Έλα λίγο πιο κοντά να μπορούν να βλέπουν οι τηλεθεατές. Ώστε και την ίδια στιγμή μπορείτε να δουλεύετε κι εσείς. Για να βγει ένα αποτέλεσμα ωραίο. Το νιώθεις ωραία? Τέλεια. Νιώθω ήδη ενυδατωμένη. Ναι. Αμέσως έτσι. Γεια σου Σταυρούλα. Χρησιμοποιούμε τα καλύτερα υλικά εδώ στην εταιρεία. Εύη Κρέμ. Προχωράμε τώρα στο make-up της MAC. Στηρίζουμε κατά βάση την εταιρεία MAC. Πολύ σημαντικό να είναι στο χρώμα που σας ταιριάζει, έτσι. Αχ, το κλείσα. Δεν θέλεις να ακούσουμε Ανούλα. Λοιπόν, απλώνουμε με αργές και σταθερές κινήσεις, ξεκινώντας από το... Ωραία. Από το μέτωπο, κάνοντας ένα κύκλο. Έτσι. Βασικά ένα μισοφέγγαρο από τη μία πλευρά και ένα από την άλλη. Και κλείνουμε εδώ και τα δύο μαζί χέρια στο πηγούνι. Το βλέπεις? Εδώ πρέπει να είναι. Πολύ ωραία. Χρησιμοποιώντας στη συνέχεια τα χέρια μας, αν θέλετε. Είμαι ειδικά πινελάκια, όπως αυτό εδώ, κάνει πολύ καλή δουλειά. Το απλώνουμε ομοιόμορφα, έχουμε υπομονή, έτσι. Το καλό βάψιμο χρειάζεται υπομονή και όχι βιασύνες. Εντάξει, το ωραίο πράγμα αργεί να γίνει. Το δέρμα σου πιστεύω ότι χρειάζεται και λίγη πούδρα. Πάλι και αυτή στο χρώμα μας. Στο χρώμα σας, πολύ σημαντικό. Στο χρώμα σας. Εδώ εσύ είσαι αρκετά λευκή στο δέρμα. Τα πινελάκια μου τα έχω όλα εδώ. Είμαι αρκετά οργανωμένη στη δουλειά μου, Εύη. Με ξέρεις. Ξέρω.
μεταξύ μας τώρα, γνωριζόμαστε χρόνια. Εκτιμώ τη δουλειά σου, αυτό είναι δεδομένο, γι' αυτό σε κάλεσα. Έτσι. Παντού, στο χρωματάκι μας. Πιστεύω μπορείς να δεις τη... Βλέπω ήδη τη διαφορά. Έτσι. Θα σου κάνω και ένα νέο contouring. Contouring. Κορίτσια, το νέο trend contouring μόνο για σας εδώ. Τα καλύτερα κοψίματα κάνουμε εμείς εδώ. Λοιπόν, είναι της εταιρείας Radiant. Θα είναι όσο πρέπει, έτσι. Όσο πρέπει, δεν κάνουμε υπερβολές. Αυτό είναι το μυστικό. Πολύ σημαντικό, να μην κάνουμε υπερβολές. Λοιπόν, η συγκεκριμένη παλέτα προσφέρει λάμψη και το καφέ για τα κοψίματα. Πολύ προσοχή στα κοψίματα. Δεν πρέπει να πάρουμε πάρα πολύ ποσότητα. Έτσι. Και να έρθουμε εδώ από το συγκεκριμένο σημείο, σχεδόν κοντά στη φαβορίτα, έτσι. Και να κατέβουμε κάτω. Με προσοχή μόνο, κορίτσια, με προσοχή, όχι υπερβολές. Όχι πολύ έντονες κινήσεις, πολύ δυνατές γραμμές. Όχι πολύ δυνατές γραμμές. Όχι. Και ερχόμαστε περίπου μέχρι εδώ στα μήλα. Το μαυρίζουμε όλο, όχι. Δεν το μαυρίζουμε. Πώς δεν βλέπετε. Το μαυρίζουμε. Καλά έτσι, ηλιοκαμένη όψη. Και πάλι από την άλλη πλευρά, από τη φαβορίτα εδώ, περίπου, τονίζουμε τη φαβορίτα, να φανεί η γωνία μας, το ζυγωματικό να τονίσουμε. Πολύ σημαντικό. Δεν κατεβαίνουμε μέχρι κάτω στα χείλη. Όχι. Ελαφρές κινήσεις. Η λάμψη μας θα τοποθετηθεί ψηλά. Εδώ βλέπετε τι καλή δουλειά έχει γίνει. Η λάμψη μας θα τοποθετηθεί ψηλά, σχεδόν πάνω στα μάγουλα. Τώρα... Πom-πom. Πom-πom. Υπέροχο. Έτσι, εδώ. Βλέπετε. Ποιος είναι? Λάμψεις. Ναι, παρακαλώ. Συγγνώμη, έχουμε Γεια και σας. παρεμβολές από... είναι καθήκοντα αυτά της make-up artist. Όπως βλέπετε η λάμψη μου έχει τοποθετηθεί άψογα. Κερδίσατε μία πούδρα μόλις. Αγαπητή Σταυρούλα, από πού μας παίρνετε? Από τη Λάρισα μας παίρνετε αυτή τη στιγμή? Όπως βλέπετε, εξαιρετικό. Είστε Ηράκλειο, πείτε μου Σταυρούλα, τι κάνετε στο Ηράκλειο? Κορίτσια, μπορείτε να μας καλείτε και αγόρια φυσικά αν Για βλέπετε δουλειές και θα κατεβήκατε. κερδίζετε πλούσια δώρα, Μόλις η πλούσια. Σταυρούλα κέρδισε το υπέροχο contouring της Radiant. Σταυρούλα μου, Μπράβο, ελπίζω να Σταυρούλα. χαρείς το δώρο σου. Να δεις ολόκληρο το βιντεάκι και μόλις τελειώσει, ούτως ώστε να μπορείς να το χρησιμοποιήσεις Σωστά. και να βγάλεις ένα καλό αποτέλεσμα, έτσι. Ευχαριστούμε, Σταυρούλα. Πόσες φορές καλέσατε για να μας μιλήσετε? 24? Ωραία, και... Μόνο 24 φορές κάλεσε. Μόνο, Σταυρούλα. Και με ποια γραμμή μιλήσατε? Θα βάλω λίγο πιο έντονο. Βάλε λίγο ακόμα, έτσι εδώ. Δεν θυμάστε. Ωραία. Ευχαριστούμε, Σταυρούλα μας. Ευχαριστώ και σε σένα, κούκλα μου, σε σένα. Πάρτε τηλέφωνο, πάρτε τηλέφωνο, όχι χαχαχά. Πάρτε τηλέφωνο, κερδίσετε. Πάρτε όλοι τηλέφωνο. Της έχει λείψει η κέφαλος. Και εμάς μας έλειψε. Και εμάς μας έλειψε. Θα περάσουμε στα μάτια μετά, μην φύγετε. Όλοι. Ωραία. Φιλάκια, Σταυρουλίτσα. Ναι. Bye. Η καλή φίλη Σταυρούλα από την Κρήτη. Πάντα μας θυμάται. Πάμε, Ανούλα. Θα περάσουμε στα μάτια τώρα και θα κάνουμε ένα για την περίσταση, όπως είπαμε, έτσι. Πάμε. Θες κάτι γίνω? Κάτι γίνω θέλω. Τώρα θα δεις. Έλα κοντά να το δείξει η κάμερα. Κάτι γίνω, βάλαμε. Σαν τον ουρανό και τη θάλασσα. Τι πιο γίνω. Έτσι. Πω. Προσοχή. Δίνεις ρέστα. Όχι υπερβολές, κορίτσια, όχι υπερβολές. Θα στήσεις, μωρό μου. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, κραγιονάκια φοράμε. Δεν έχουμε αριθμό, θέλω κι εγώ.
Θα δώσουμε δώρα και μέσω Instagram. Δεν θα μείνει κανένας παραπονεμένος. Κανένας. Κραγιονάκι θέλουμε. Θέλω να μου βάλεις κι άλλο. Εδώ. Να κάνεις βάθος στο μάτι μου. Θες βάθος, βαθιά θάλασσα μωρό. Βαθιά θάλασσα. Με εμπιστεύεσαι και αυτό μου αρέσει. Να εμπιστεύεσαι το χέρι μου. Το δικό μου χέρι. Ξέρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραίο. Λοιπόν, τώρα θέλω να βάψουμε, επειδή το βλέπω έχεις κάποια κενάκια σε κάποια σημεία. Ναι, θα βάψουμε και φρύδι. Με τα σωστά υλικά πάντα, έτσι. Ένα υγρό μολύβι θα χρησιμοποιήσουμε εμείς. Μολύβι, τίποτα έντονο. Όχι έντονα πράγματα, κορίτσια, όχι έντονα. Να καλύψουμε μόνο τα κενάκια. Μόνο τα κενά. Η φίλη μας εδώ έχει σκούρο φρύδι, όπως τα μαλλιά της, έτσι. Και απλώς έχει κάποια μικρά κενάκια τα οποία, γι' αυτό υπάρχουν αυτά τα υλικά που χρησιμοποιούμε στην εταιρεία μας. Wow. Έτσι. Αυτά τα κενάκια. Δεν θα τσιγκουνεύεστε τα φρύδια, κορίτσια, είναι ο καθρέφτης του προσώπου. Ωραία, σβήσαμε και τα λάθη μας. Έτοιμοι, συνεχίζουμε. Θέλω να μου βάλεις και την υπέροχη γραμμή eyeliner που μόνο εσύ μπορείς. Προσοχή στη γραμμή του eyeliner. Εγώ πια... Από κοντά, από κοντά. Τόσες γραμμές eyeliner για μένα είναι παιχνιδάκι. Εσείς όμως πολλές φορές εξάσκηση και θα βγει. Κανένα άγχος. Να βλέπουμε στην κάμερα, μην το κρύβεις. Αυτό εδώ. Φαίνεται? Φαίνεται. Εσύ δεν το βλέπεις απλά. Σκύρεις τα μάτια σου. Δεν τραβάμε πολύ τη γραμμούλα. Όχι πολύ, πέρα, κορίτσια. Έτσι, μην είναι κάτι υπερβολικό. Να φαίνεται κάτι Πολύ ψεύτικο. Να σβήσει. Τέλειο. Ευχαριστούμε. Ακριβώς το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Καταλαβαίνω ότι για τους αρχάριους είναι και ό,τι πιο εύκολο. Να σβήσει πάντα εδώ στην άκρη. Πώς φαίνεται? Χαιρετίσματα στην Κύπρο μας. Ευχαριστούμε που μας βλέπετε. Πανέμορφη Κύπρος. Θα έρθουμε και εκεί για εκπομπή κάποια στιγμή, να μας περιμένετε. Δεν μου έβαλες ρούζ, φίλοι μου. Ένα απαλό θέλω. Εδώ, τους νούξ. Α, ωραία. Τι θα έλεγες? Το συγκεκριμένο ρουζάκι νομίζω θα έρθει εδώ και θα δέσει με τη λάμψη που έχουμε βάλει πριν το ρουζ. Βλέπεις πως έρχεται και δεν. Υπέροχο. Δεν ξεχνάμε να κάνουμε ποτέ στο ρουζ, αφού τονίσουμε τα μήλα, τη γραμμή της μύτης. Απαλά πάντα. Απαλά. Να το. Λίγο πάνω το μέτωπο και το πηγουνάκι. Τι άλλο θες, Κραγιόν. Κραγιονάκι, φυσικά, σ' αρέσουν τα έντονα. Έχεις ωραία χείλη, να τα τονίσουμε. Λοιπόν, πάμε να Θέλω να πηγαίνει με το μαλλί, έτσι. Είναι φούξια. Ναι. Όπως και το πανέμορφο χρώμα στα μαλλιά σου. Έτσι, απλώνεται τόσο εύκολα. Τόσο εύκολα που απλώνεται, το συνυδατικό. Πάει παντού τόσο εύκολα. Τέλειο. Τέλειο. Κάνει λίγο και έτσι. Θα ενισχύσουμε λίγο. Θέλει λιγάκι ακόμα. Τέλειο. Ωραία, δεν σου κάνει χαμόγελα. Άντε, χαμογέλα. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι άλλο? Περίμενε με το μόνο. Να σου πω, το μωρό μου το έχεις δει? Δεν το πιστεύω, έφερε και το μωρό της μαζί. Ξύπνησε μόλις. Καλώς τη Μάιλα. Η Μάιλα. Ναι. Είναι 3 μηνών. Είναι το μωρό της Εύη Κρεμ Κρεμ. Ευχαριστούμε, Μάιλα, που συμμετέχεις στο βίντεο. Θα κερδίσεις κι εσύ. Θέλω τώρα για τέλος να μου βάλεις μάσκαρα και νομίζω τελειώσαμε. Αρωματάκι και λίγο. Τέλειο, βάλει και στη Μάιλα. Αχ, το μωρό μου, ρε. Τι άλλο θες? Μάσκαρα και τέλος. Και μάσκαρα.
Ένας άνθρωπος δεν το βλέπουμε. Βλέπετε, θέλω να βλέπετε τις κινήσεις και τον τρόπο που τοποθετούνται όλα τελικά στο πρόσωπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάρα ελπίζω να πολύ. σας αρέσει το αποτέλεσμα. Νομίζω είμαι έτοιμη. Το βλέπετε κι εσείς. Έτσι. Να σας κάνω και ένα κοντινό, να τα δείτε όλα. Πιστεύω ότι είναι κάτι νέο. Βλέπετε τις λεπτομέρειες. Όλες φαίνονται. Έτσι. Και η γυαλάδα και τα κοψίματα όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, κούκλα μου. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο μας. Φιλάκια πολλά. Σας αγαπάμε.